Γεια σας παιδιά, τώρα είμαι μες στο Leroy Merlin X και ναι, μετά που θα τελειώσουμε με αυτό θα πάμε στο μολ της Λευκοτσίας και θα ελπίζω να κάνω vlog. Μα ναι, θα δω τώρα. Μόλις φάγαμε μεσημεριανό και τώρα είναι περίπου 1 ώρα τώρα. Και ναι, θα πάμε για λίγα ψώνια. Πήγα στο Forever 21 που άνοιξε αυτόν τον καιρό και είναι πάρα πολύ ωραίο, το αγαπώ πάρα πολύ. Και γύρα μου και ένα δώρο για τη φίλη μου τη Ειρήνη. Και ναι, ελπίζω να το βρω. Και ας πάμε πίσω στο βίντεο αυτό. Εξαιρετικά. Και το τελευταίο μαχαζί που έκανα film μέσα στο mall ήταν το Accessorize και είχε τα πιο cute πράγματα και τα αγάπησα. Ήταν so freaking cute. Είμαι πίσω στο σπίτι και πήρα το δώρο της Ειρήνη. Της πήρα κάτι από το Forever 21 που άνοιξε και το αγαπώ τόσο πολύ και το Bershka. Και ελπίζω να της αρέσουν. Έχει και σαν αυτά τα tickets που το παίρνεις πίσω αν δεν σου αρέσει και να τον ανταλλάξεις με κάτι άλλο. Yes. Αύριο δεν είναι κανονικά γενέθλια της Ειρήνης, ήταν την Τετάρτη. Μα θα πάω και για το πάρτι και για το sleepover που θα κάνει και είμαι πάρα πολύ χαρούμενη, so ας κάνω pack για το sleepover. Γεια σας παιδιά, τώρα είναι το επόμενο πρωί, 30 Απριλίου, αν είμαι σωστή. Και ναι, σήμερα είναι το πάρτι για το sleepover της φίλης μου, της Ειρήνης. Θα ήταν ωραίο αν τους ευχηθήκετε down below και να πάει να τα δει. Ακόμα δεν έκανα pack επειδή δεν έχω τσέντολα. Πρέπει να βρω. Μα θα προλάβω επειδή το πάρτι είναι πιο μετά. Και ναι, ελπίζω να προλάβω όλα τα πράγματα. Θα σας κάνω σαν ένα μικρό haul. 2 ζευγάρια παπούτσια, το ένα είναι αυτά. Είναι πάρα πολύ ωραία, μου άρεσε πάρα πολύ το χρώμα από μέσα. Πήρα και επίσης κάποια άλλα που είναι Nike. Επειδή πρέπει να πιέζει με τα παγιά μου παπούτσια τα Nike. Και είναι πανέμορφα. Μ' αρέσουν πάρα πολύ. Είναι αυτά, είναι πάνω, θα μου αρέσουν πάρα. Oh my god, I'm so cute. Και γράφει και έτσι. Θα βρω Nike χρόνο. Ξέρω αν το βλέπετε. Μα επίσης πριν λίγες μέρες πήρα ένα δώρο από την Αγγλία, από την θεία μου. Μου άρεσε μια καρτούλα μαζί μου. Είναι so cute, είναι so cute. Μετά έχω και αυτό το φρέχιο. Είναι αυτό. Φαίνεται κάπως έτσι όταν το έχεις πάνω. Το αγαπώ πάρα πολύ. Είναι αυτό και το μικρόφωνο. Come over and start up a conversation with just me, and trust me, I'll give it a chance. Now take my hand, stop it, and the man on the jukebox, and then we start to dance. And now I'm singing like, girl, you know I want your love. Come now, follow my lead. I made it crazy, don't mind me, say, boy, let's not talk too much. Now I'm always simple, that man, now follow my lead. Come now, follow my lead. Happy birthday to Ειρήνη. Happy birthday to you. Και σήμερα θα κάνουμε ένα challenge με τις φίλες μου. Ειρήνη, Λιλιάνα, Κατερίνα. Ναι, θα κάνουμε αυτό το παιχνίδι. Και θα βάλουμε whipped cream. Είναι εδώ. Yes. Εγώ τελικά θα κάνω vlog νομίζω. Λοιπόν, ποια θα κάνουμε. Λοιπόν, θέλετε να κάνουμε ερωτήσεις. Σήμερα είναι να παίξω. Ναι. Είναι ωραία ιδέα γιατί... Και άμα μπει λάθος παίζει και αυτό το... Θα βάλουμε εμείς τώρα. Ξέρουμε κι άλλο. Ναι, χρήσιμο νομίζω. Νομίζω αν κλάνε πήγες, άρα όχι. Κορή, λαλή το Αμερική, συνέχεια. Καναδά. Βαρύσι. Κορή, λαλή μας το συνέχεια. Νόμιζα ότι θέλω να πέραμε. Λοιπόν. Να δούμε. Γυρίστε. Δεν έχουμε δύναμη.
Hashtag struggle. Η Ριάννα θα γυρίσει το τοξάκι. Μία φορά. Λοιπόν, μία φορά. Όχι. Θέλω να τον κάνω χάζει. Αφήνει. Εγώ είμαι τώρα. Θέλω να με ρωτήσεις η Λιάννα. Δεν ξέρω, θέλω να τον κάνω. Λοιπόν. Θέλω μου άλλο ψυχτικό. Πέψη. Τι είναι. Φάντα κάτω. Φάντα, δεν το σκεφτήκα. Δεν μπορώ να πίνω. Λοιπόν. Γύρνα εδώ. 3. Ελπίζω να σας άρεσε αυτό το βίντεο, σας αγαπώ και θα σας δω την επόμενη φορά. Αντίο!